Και γεια σας φίλοι στο YouTube, Light Gamer εδώ πέρα και είμαστε σε ένα επεισόδιο Bounty Hunters στον Hypixel server. Και τώρα θα με ρωτάτε γιατί δεν άρχισε το βίντεο μέσα στο Bounty Hunters. Και εγώ θα σας πω γιατί ήθελα να σας δείξω το καινούργιο lobby. Κοιτάξτε το. Αυτό είναι το καινούργιο lobby στα Arcade Games και εδώ έχουν κάνει ένα τηλεκοντρόλ. Όχι τηλεκοντρόλ. Τέλος πάντων, κατάλαβα τι θέλω να πω. Και έχουν κάνει και μερικές αλλαγές στα survival games και έχουν βάλει και καινούργια maps. Οπότε λογικά θα έχετε δει, έχω κάνει βίντεο τα καινούργια maps του Hypixel και λογικά θα το έχετε δει πριν από αυτό. Λογικά πάντα. Και μου κάνουν πάρτι. Και τέλος πάντων επιστρέφουμε μόλις μπούμε στο Bounty Hunters. Και επιστρέφουμε. Και ναι, επιστρέψαμε. Και είμαστε στο βίντεο Bounty Hunters, ξαναλέω, ναι. Και θα τους σκοτώσουμε όλους. Τέλεια. Wow! Μπαμ. Επόμενος. Ωχ, με πέτυχαν με άρο. Τέλος πάντων. Και είναι να δω κάτι. Ακούγεται καλά το BS. Ακούγεται. Ωραία, εντάξει, ακούγεται. Επίθεση. Oh. Όχι ρε φίλε, με πέτυχε ρε. Λοιπόν, έλα, πρέπει να νικήσω κάτι. Πάντως δεν φαίνεται να με κάνουν focus γιατί τους είπα ότι είμαι recording. Όχι είμαι recording, κάνω record. Πώς το λένε? Oh. Όχι, λάθος έκανα. Είπανε και hi σε εσάς, αλλά δεν το είδατε μάλλον. Τώρα. Βλάκα μου κάνεις, έχω μόνο 2 kills. Λοιπόν, δεν είμαι και τόσο καλά στο Bounty Hunters. Ωχ. Τι! Γιατί... αυτός ο καλός Steve. Καλός Steve. Γιατί να πετύχει εμένα? Δίπλα ήταν ο άλλος. Όχι, δεν θα σπαταλήσω το ένα arrow που μου έχει μείνει μόνο. Έτσι. Το σπατάλησα. Wop. Wow. Wop. Όχι ρε φίλε. Πόσα kills? Ούτε καν που με δείχνει. Ωρε φίλε. Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει, θα το ανεβάσω αυτό το βίντεο. Τι μετράει πρέ. Ωραία. Για κάποιο λόγο, δεν ξέρω γιατί, αλλά μου το έχετε πει μερικοί ότι ή μόνο ένας, δεν θυμάμαι, ότι LOL φοράς 2 ακουστικά και είναι γιατί το ένα είναι για το μικρόφωνο και το άλλο είναι για να ακούω το Minecraft sounds. Πού είναι αυτός καθαρμένος? Νάτος. Μότο. Τέλος πάντων, ναι, και από το Minecraft sounds δεν ακούγονται από το ακουστικά του μικροφόνου. Οπότε ναι, γι' αυτό είναι μία λύση να φοράω 2 ακουστικά. Όπα. Όχι ρε φίλε. Όχι. Πω, έχω lag. Connection lag. Επίσης τι άλλο ήθελα να πω? Ναι, που μου είπε και ένας φίλος μου ότι συνέχεια στα βίντεο μου κάνω κάτι τέτοιο με το στόμα μου και δεν ξέρω, είναι συνήθεια, δεν ξέρω γιατί μου έχει κολλήσει αυτό το κολόπραγμα. Είναι χάλια, γιατί να μου έχει κολλήσει? Και συνέχεια κάνω
Κάπως έτσι με το στόμα μου, τέλος πάντων. Και δεν μπορώ, σιγά σιγά σας υπόσχομαι ότι θα προσπαθήσω να μου ξεκολλήσει. Όχι ρε φίλε. 9 kills. Είμαι τελευταίος, αλλά υπάρχουν και μερικοί που δεν βλέπονται στο chat λογικά, νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος. Κάτι. Άμα να σκοτώσουμε το Steve. Αν το σκοτώσουμε και δεν μας σκοτώσει. Εντάξει, το σκοτώσαμε. Τι θες πρε? Τι θέλεις να με σκοτώσεις πρε? Όπα πρε. Όχι. Τι, ποιος τον σκότωσε? Αυτός που ήθελε να πάρει εκδίκηση, ήθελε να πάρει revenge ρε. Revenge πρε. Πω, έτσι. Έλα. Όχι ρε φίλε. Εσύ θες να πάρεις revenge? Θέλει να πάρει revenge και πήρε. Και για κάποιο λόγο τώρα παίζω PvP. Πάω λίγο έτσι, δεν ξέρω γιατί. Και έχω βάλει facecam έτσι. Όχι ρε φίλε. Εσύ τι θέλεις ρε? Ρε πουλάς μαγκές πρε. Ίσα ίσα ένα χάρτη μου μείωσε εκεί. Λοιπόν. Και τι μετράει ρε φίλε τόση ώρα? Σήκω Steve. Τικ. Όχι ρε. Πέταξε το άρο. Καλά δεν πειράζει. Steve. Τι θέλεις Steve? Steve με σκότωσε Steve. Ό,τι στο καλό θέλετε. Και αυτά. Και έχω κάτι να πω. Μόνο ότι είναι πολύ σκοτεινό το λόμπι. Αυτό. Τώρα είναι φωτεινό. Και φαίνεται την κυβέρνητα μου. Τέλος πάντων. Γεια σας.